Καλή σας μέρα και προκαιρή Θεσσαλονίκη, στην Ανθέων, σε ένα πραγματικά μοναδικό διαμέρισμα δευτέρου όροφου. Ένα διαμέρισμα δευτέρου όροφου, 85 τετραγωνικά μέτρα, εμπρόστιο, διαμπερές, 2 μπάνια, καταπληκτική ανακαίνιση, φοβερό design. Όπως βλέπετε, ένα πραγματικά ιδιαίτερο ακίνητο. Επί της Ανθέων, στο ύψος της Μαρτίου. 2 δωμάτια, σαλοκουζίνα, μπάνιο. Και βεσέτη μέσα στην κρεβατοκάμαρα, master. Γωνιακό. Πραγματικά το ακίνητο δεν υπάρχει, είναι φανταστικό.